Καλώς ήρθατε στην Ακρόπολη της Αθήνας, ένα από τα πιο ξακουστά μνημεία στον κόσμο. Ο χρυσός αιώνας του Περικλή έφερε την Αθήνα στο απόγειο της πολιτικής και πνευματικής της δύναμης και αυτή η λάμψη έμεινε μέσα στους αιώνες. Πάμε μαζί να ανακαλύψουμε το γιατί. Σύμφωνα με τα αρχαιολογικά ευρήματα που υπάρχουν, ο βράχος της Ακρόπολης άρχισε να κατοικείται από την 4η χιλιετία π.Χ. Στην νεολιθική λοιπόν εποχή, οι κάτοικοι του βράχου ζούσαν σε πύληνες καλύβες και ασχολούνταν με το κυνήγι και τη γεωργία. Αργότερα, απλώνονται και στους γύρω λόφους λόγω της αύξησης του πληθυσμού. Στην κορυφή έχτιζαν το παλάτι του βασιλιά τους. Το 13ο αιώνα π.Χ., όλοι οι δήμοι της Αττικής συνενώνονται σύμφωνα με το μύθο από τον βασιλιά Θησέα. Από τον 7ο αιώνα π.Χ., στα αρχαϊκά χρόνια, ο λόφος αυτός θα είχε μόνο λατρευτική χρήση και δεν θα είναι η κατοικία του βασιλιά. Η κατοικία λοιπόν των βασιλιάδων γίνεται ναός για τη θεά Αθηνά. Είναι ο πρώτος Παρθενώνας και όπως θα δούμε υπάρχει δεύτερος, τρίτος και τέταρτος, ο Παρθενώνας του Περικλή. Κομμάτια, αρχιτεκτονικά μέλη των προηγούμενων Παρθενώνων σώζονται είτε στο Μουσείο της Ακρόπολης είτε είναι εντυχισμένα στα τείχη που περιβάλλουν την Ακρόπολη. Εκεί φυλάσσονται και πολλά αγάλματα από τον 6ο αιώνα, όπως οι πανέμορφες γνωστές σε όλο τον κόσμο κόρες. Ο τρίτος Παρθενώνας, μαρμάρινος για πρώτη φορά, ξεκίνησε να χτίζεται το 490 π.Χ. μετά τη μάχη του Μαραθώνα προς τιμή της θεάς και είναι γνωστός ως Προπαρθενώνας. Όμως δεν ολοκληρώθηκε ποτέ γιατί το 480 π.Χ. οι Πέρσες εκστρατεύουν δεύτερη φορά εναντίον των Ελλήνων και πυρπολούν την Αθήνα και την Ακρόπολη. Μετά την απόθεσή τους, επιδιορθώνουν όσο πιο γρήγορα γίνεται τα τείχη και κατασκευάζουν το γνωστό Παρθενώνα. Το 447 π.Χ. λοιπόν, άρχισε να χτίζεται ο 4ος Παρθενώνας του Περικλή πάνω στο θεμέλιο του Προπαρθενώνα. Ο Περικλής επέλεξε τους πιο ικανούς αρχιτέκτονες της εποχής εκείνης, τον Ικτίνο και τον Καλλικράτη, που όπως αποδεικνύεται μετά από 2.500 χρόνια είναι οι κορυφαίοι αρχιτέκτονες όλων των εποχών. Ο φίλος του Περικλή και στενός συνεργάτης του, ο Φιδίας, ήταν ο φωτισμένος Γλύπης που σχεδίασε και σμήλεψε με τους 50 περίπου άξιους μαθητές του όλα τα αγάλματα και τα γλυπτά μέρη των αετωμάτων, των μετοπών και της ζωοφόρου. Οι οικοδομικές εργασίες αποπερατώθηκαν το 437 π.Χ. σε 9 μόλις χρόνια και άλλα 6 χρειάστηκαν για τον γλυπτό διάκοσμο. Σύνολο 15. Όλοι οι μελετητές εξέφρασαν το θαυμασμό τους για το ότι σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα χτίστηκε ο Παρθενώνας και μάλιστα με τα πιο πρωτόγωνα μέσα της εποχής εκείνης. Μερικοί από τους πιο ικανούς και άξιους καλλιτέχνες που εργάστηκαν σε αυτό είναι ο Μύρων, ο Καλίμαχος, ο Αλκαμένης, ο Κρυσίλας και ο Αγοράκτητος. Η Αθήνα, μετά τους Περσικούς πολέμους, έχει αναδειχθεί σε ηγετική δύναμη. Αυτό φαίνεται καθαρά από τη μεταφορά του Συμμαχικού Ταμείου από τη Δήλο στην Ακρόπολη το 454 π.Χ. Ήταν κατάλληλες δηλαδή οι κοινωνικές, πολιτικές και οικονομικές συνθήκες για να ανθίσουν οι ιδέες ενός άξιου ηγέτη του Περικλή. Η τέχνη της αρχιτεκτονικής και της πλαστικής βρισκόταν σε υψηλό επίπεδο. Ο Παρθενώνας δεν είναι έργο ενός ανθρώπου. Είναι ένα έργο συλλογικό, όπου μικροί και μεγάλοι δημιουργοί, από τον Φιδία μέχρι και τον τελευταίο λατόμο και μεταφορέα μαρμάρων, έδωσαν τον καλύτερο εαυτό τους για να επιτευχθεί αυτό το αρχιτεκτονικό και καλλιτεχνικό θαύμα. Ο Παρθενώνας κατασκευάστηκε ολόκληρος από πεντιλικό μάρμαρο, ακόμα και τη σκεπή του. Είναι δωρικού ρυθμού, που σημαίνει ότι οι κύονές του 17 συν 17 και 8 συν 8 είναι λιτή με κυονόκρανο, χωρίς σχέδια και δεν υπάρχει βάση. Επίσης στο θρικό, το κομμάτι πάνω από τους κύονες, έχουμε τρίγλυφα και μετώπες εναλλάξει. Ιονικό στοιχείο αποτελεί η ύπαρξη της ζωοφόρου, που έχει ανάγλυφα με ενιαία γραμμή χωρίς διακοπές. Τα λευκά μάρμαρα που βλέπουμε σήμερα στην Ακρόπολη δεν ήταν όλα λευκά. Υπήρχαν έντονα χρώματα όπως κόκκινο, μπλε, χρυσό. Δύο τεράστια τρίγωνα που όμως λείπουν από την ανατολική και δυτική πλευρά, τα λεγόμενα αετώματα, κοσμούσαν εξωτερικά το ναό με τα υπέροχα γλυπτά τους. Το ένα παρίστανε τη γέννηση της Αθηνάς από το Δία, παρουσία άλλων θεών, και το άλλο, το δυτικό, τη διαμάχη της Αθηνάς με τον Ποσειδώνα
και τα δώρα τους για το ποιος θα γίνει ο πρωτάτης θεός της πόλης. Τα καλύτερα διατηρημένα κομμάτια σήμερα βρίσκονται στο Βρετανικό Μουσείο. Οι μετώπες ήταν 92 και παρίσταναν η ανατολική πλευρά τη γιγαντομαχία, η βόρεια την άλωση της Τρίας, η δυτική την αμαζονομαχία και η νότια την κενταυρομαχία. Αυτά τα θέματα ήταν γνωστά σίγουρα σε όλους τους Αθηναίους, όμως μετά τους Περσικούς πολέμους πήραν μια νέα διάσταση, γιατί συμβόλιζαν τη νίκη των Ελλήνων εναντίον των Βαρβάρων. Η αρμονία και η χάρη του Παρθενώνα οφείλεται στο ότι για την κατασκευή του εφαρμόστηκε ένας τύπος μαθηματικός, διαφορετικός από τους γνωστούς και κυρίως χάρη στις περίφημες εκλεπτύνσεις. Οι κύονες και οι στυλοβάτες που στηρίζουν τους κύονες δεν έχουν εντελώς ευθείες γραμμές. Όλες οι επιφάνειες του ναού έχουν καμπυλώσεις και όλα γέρνουν ελαφρά προς τα μέσα, έτσι ώστε αν προεκτείναμε τις γραμμές τους, αυτές κάπου στο σύμπαν θα τέμνονταν. Αυτές οι καμπυλώσεις δεν γίνονται αισθητές με το μάτι, καθώς το φως του ηλίου αλλοιώνει την όψη των αντικειμένων. Αυτά τα οπτικά παιχνίδια τα έκαναν οι αρχαίοι για να δώσουν κίνηση, ισορροπία, δύναμη και χάρη στα κτίρια τους. Σήμερα απαγορεύεται η είσοδος στο ναό. Υπάρχουν όμως κατόψεις που απεικονίζουν τους εσωτερικούς χώρους. Γενικά, ο αρχαίος ναός δεν ήταν χώρος λατρείας, δηλαδή δεν έμπαιναν μέσα οι πιστοί, αλλά χώρους όπου κατοικούσαν οι θεοί, από το ρήμα νέο που σημαίνει κατοικώ. Γι' αυτό και ο ναός στέγαζε στην αρχαιότητα το άγαλμα του Θεού. Οι θυσίες γίνονταν έξω από τον ναό πάνω σε ένα βωμό. Εκεί θυσιάζονταν τα ζώα που δεν καίγονταν ολόκληρα για να φάνε το υπόλοιπο κρέας οι πιστοί. Τα κύρια μέρη του ναού είναι τρία: ο πρόναος, ο σικός, δηλαδή ο κύριος ναός, και ο οπισθόδομος, το πίσω μέρος του ναού. Στον οπισθόδομο φυλάσσονται αφιερώματα για τη θεά, αλλά και τα χρήματα του συμμαχικό ταμείο. Στο σικό ήταν τοποθετημένο το χρυσελεφάντινο άγαλμα της Αθηνάς Παρθένου, έργο του Φιδία, ένα αριστούργημα της αρχαίας τέχνης. Το έργο αυτό δεν σώθηκε. Γνωρίζουμε όμως τη μορφή του από τα ρωμαϊκά αντίγραφα. Έχει ύψος 13,5 μέτρα. Η θεά πάνω σε ένα υψηλό βάθρο ρωτούσε στο δεξί της χέρι μια νίκη και με το αριστερό κουμπούσε την ασπίδα της με τον ερυχθόνιο όφι κουλουργισμένο δίπλα της. Στον αριστερό της ώμο ακουμπούσε το δόρυ της. Η περικεφαλαία της είναι διακοσμημένη με μια σφίγγα και δύο γρίπες. Η περίφημη ζωφόρος του Παρθενώνα βρισκόταν στο εσωτερικό μέρος της εξωτερικής κοινοστοιχείας, δηλαδή δεν την έβλεπε ο επισκέπτης απ' έξω από τον ναό. Είχε μήκος 160 μέτρα και στις 4 πλευρές του ναού και ύψος 1 μέτρο. Ήταν έτσι φτιαγμένη ώστε να έχουμε καλύτερο αισθητικό αποτέλεσμα από κάτω, γιατί το κάτω μέρος της παράστασης είχε μεγαλύτερο πάχος από το πάνω. Το θέμα της είναι η πομπή των Παναθηναίων. Αποτελείται από 360 ανθρώπινες μορφές και 250 περίπου ζώα. Περισσότεροι είναι οι ιππείς και τα άρματα σε αιρματοδρομίες. Εικονίζεται επίσης και η πομπή της θυσίας με τους ανθρώπους που φέρνουν τα απαραίτητα σκεύη και τα ζώα που οδηγούνται στο βωμό. Καταπληκτική είναι η σκηνή της παράδοσης του πέπλου στην Αθηνά, με τους 12 θεούς να εικονίζονται καθιστοί δεξιά και αριστερά από την πομπή. Η ιδιοφυής είναι ο τρόπος που τοποθέτησε ο Φιδίας την πομπή στις 4 πλευρές. Τα δύο τμήματα της πομπής συναντώνται στο ανατολικό μέρος του ναού, εκεί που εικονίζεται η κορυφαία σκηνή, η παράδοση του πέπλου.